παίρνω το καλάμι και δείχνω ποια είναι η περιοχή που θα διαπραγματευτούμε, Μάλιστα. ποια είναι τα χωριά, ο χορός από πού έχει έρθει, αυτό προϋποθέτει από πίσω μελέτη. Εγώ δεν μπορώ να βγαίνω να λέω αέρα εκεί. Παραμύθια. Ναι. Και λέω, αυτός ο χορός είναι από εκεί, το χορεύει είναι δική μας, ή όταν μετανάστες φύγαν από εκεί, πού πήγανε, αν μετέφεραν το χορό ή όχι, και γι' αυτό ο χορός χορεύεται και εκεί. Ναι. Και θα πω λαογραφικά στοιχεία για το χορό, τι σημαίνει το όνομά του, γιατί το λέγανε έτσι, γιατί το χόρευαν, πότε το χόρευαν, όλα αυτά τα στοιχεία. Εφόσον τα ξέρω και τα έχω συγκεντρώσει. Και μετά θα βγούμε μπροστά και θα πούμε το χορό. Τα βήματά του, πώς πάει, ποια ώρα να του συνοδεύει. Συστηματικά το διδάσκω. Πάντα πρέπει όμως να έχω και αναφορά. Λέω, ακούστε πώς έχει καταγράψει ο τάδε το χορό, πώς τον παίζει ας πούμε με το βιολί ο εκείνος, πώς τον παίζει με το ζουρνά ο άλλος. Αναφέρεσαι. Ναι, το μάθημα μία ώρα θα γίνει το χορό. Θα το πούμε ακριβώς. Πολλά πράγματα που διδάσκω έχουν αναφορά εσάς. Μπράβο. Ας πούμε τα κύτταρα της Αργυρούπολης. Α, τα τίταρα. Ποιος τα παίζει όπως τα παίζετε εσείς, κανένας. Τα τίταρα. Τσίταρα, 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 τσίταρα. Αυτό είναι το τσίταρα. Γιατί λέγεται τσίταρα. Ακόμα και γιατί λέγεται. Δεν το έχω το κεφάλι μου. Όχι, πρέπει να η ερώτηση. Ναι. Το τσίταρα είναι από τον κύριο που κάνει στο σήμερα. Η λίγα κάνει στο ζήν. Στο ζήν την κόρτα. Τσίταρα. Δηλαδή από το... δεν είναι λέξη, είναι όπως το... πώς το λένε. Ηχοποιημένη. Ναι, η ηχοποιημένη έκφραση είναι, έτσι. Ηχοποιημένη έκφραση. Μπράβο. Ναι. Πολύ ωραία, αυτό το είπες. Ήμουν έτοιμος να το πω, το είπε το εσύ. Όπως το τερερέν που λέμε στην Βυζαντινή μουσική. Α, μπράβο. Είναι λογάκια τα οποία δεν σημαίνουν κάτι, είναι Μπράβο, λέξεις ναι, τα ναι, οποία ναι. δεν σημαίνουν κάτι. Βασίλη, τις εκπομπές. Αυτή ό,τι γενικά η λίρα. Έξω, τι πήγε σου έναν τίγρη. Γενικά η λίρα θα θέλω με χιούρα να χάσω. Την κυρία Κοσκάκη. Ναι. Αυτό θα του θέλω με πιάνο, θέλω με ακόρντιο, θέλω με τίγρη. Τη λίρα λέει. Η λίρα κάνει τίγρη. Κατάλαβα. Πες πανέκα. Ο Στάθης, 30 χρόνια στο κρατικό ραδιόφωνο έκανε ποντιακή λαογραφική εκπομπή, ποντιακή αντίλανη. Αυτές οι εκπομπές μας, Βασίλη, δεν πρόκειται, σήμερα δεν πρόκειται κανένας να κάνει τέτοιες εκπομπές. Και τότε ήταν ο μοναδικός. Ήταν η Εύξηνος Λέσχη τότε, εναλλάξ και μετά τους πετάξανε. Γιατί μόνο τραλαλά λέγανε αυτοί. Δεν είχαν κείμενο ιστορικό και λαογραφικό. Αυτές οι εκπομπές μας αφήσαν εποχή, Βασίλη. Το ξέρω. Και τις έχουμε ευτυχώς στο αρχείο μας. Έτσι πρέπει. 52 εκπομπές από όλες τις περιοχές του Πόντου. Και τα κείμενα